παιδιά, είμαστε σήμερα σε ένα μικρό βιντεάκι, μπορώ να πω. Όποιος θέλει από εσάς μπορεί να μπει σε αυτό το κλαμπ. Λέγεται Thunder. Είμαστε 23 άτομα, λοιπόν, 5.000 ροπέα. Type invite only, family friendly, club tag R2J 8QVGU. Πρέπει να είστε ενεργοί τουλάχιστον κάθε 5 μέρες. Άμα έχετε 30 rank, είστε πάνω από 30k ή μέχρι και 30k θα είστε Vice. Άμα είστε 20k και παραπάνω θα είστε Senior. Και άμα είστε κάτω από 20k, τίποτα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, με ένα ωραίο κλαμπ με όλους τους παίκτες μας του κλαμπ εδώ μέσα. Αυτός μη ρωτήσει τι επιλογό είναι ο Vice President, είμαι εγώ αυτός. Ωραία, συνεχίσουμε. Όποιος θέλει μπορεί να μπει. Άμα θέλετε δεν το δίνει coach, δεν έχω πάρα πολύ καιρό να βγω από αυτό το team. Όποιος θέλει μπορεί να συνδεθεί με αυτό το team, να μπει και να παίξει με μένα. Είναι εύκολο, μπορείτε να πατήσετε join with code, να γράψετε εδώ το code, μπορείτε να το έχετε γράψει σε ένα χαρτί για να το θυμάστε πιο εύκολα, και έτσι μπορείτε να διαβάσετε το code και με το code θα μπορείτε πιο εύκολα να μπείτε. Αλλιώς θα πρέπει να μου στείλετε friends για να μπείτε. Παιδιά, όποιος θέλει να μου στείλει friend, αυτό είναι το ID. Έχω αρκετούς friends, οπότε να μου πείτε να σβήσω κάποιον πρώτο μου στείλετε. Αυτά έχω να πω. Επίσης, άμα θέλετε να μου στείλετε friends, θέλω να μου έχετε ένα follow.